Νίκο Μακράκη, η Ακαδημία του ΠΟΑ συνεχώς μας εκπλήσει και δεν μένεται ποτέ στα ίδια δεδομένα, μπορώ να το πω έτσι. Ήδη τώρα υπάρχει ένα νέο πρόγραμμα με το οποίο σίγουρα θέλετε να βάλετε ακόμα πιο υψηλούς στόχους. Έτσι ακριβώς, Γιώργο, όπως έχουμε ξαναπεί και σε προηγούμενες συζητήσεις μαζί, είμαστε σε μια συνεχόμενη αναζήτηση και εξέλιξη, θα μπορώ να πω, της Ακαδημίας. Πρέπει να προχωράμε με την εξέλιξη. Αυτό μας δείχνουν τα δεδομένα όσο γίνεται περισσότερο, όσο παρακολουθούμε και το ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο. Και θέλουμε να ακολουθήσουμε, να είμαστε όσο γίνεται κοντά, για να μην ξεφύγουμε από αυτή τη διαδικασία και εμείς. Μπορείς να μας εξηγήσεις αυτό που είναι τώρα στα σκαριά, αν μπορώ να το πω έτσι, τι ακριβώς είναι? Είναι μια καινούργια συνεργασία με ένα λογισμικό ποδοσφαίρου, τη Footy Greece. Είναι ένα λογισμικό το οποίο έχει να κάνει με τη διαχείριση της Ακαδημίας, την ανάλυση δεδομένων, και μέσα από αυτή τη διαδικασία θέλουμε να εξελίξουμε το κάθε παιδί ξεχωριστά, αλλά και κάθε group που έχουμε εντάξει προς το παρόν, γιατί είμαστε σε φάση που το μαθαίνουμε και εμείς το λογισμικό, να το εξελίξουμε μέσα από αυτή τη διαδικασία και κάθε group ξεχωριστά, με ανάλυση δεδομένων, με κάποια στατιστικά των παιδιών ατομικά είτε ομαδικά. Μπορούμε να πούμε αυτό, με βάση αυτό που κάνετε τώρα, ποιος στόχος μπαίνει, είτε βραχυπρόθεσμος είτε μακροπρόθεσμος? Ναι, υπάρχει ένας στόχος μακροπρόθεσμα, να υπάρχουν κάποια δεδομένα για το κάθε παιδί, να ξέρουμε τι εξέλιξη έχει σε βάθος χρόνου, να ξέρουμε τι έχει κάνει το προηγούμενο διάστημα, να ξέρει ο προπονητής, ο επόμενος που θα πάρει ένα παιδί, τι έχει δουλέψει το παιδί και σε ποιο στάδιο βρίσκεται, ώστε να μπορεί να συνεχίσει την εξέλιξη του παιδιού, και αυτό όλο να έχει αντίκτυπο σε αυτό που κάνει η ομάδα του ΠΟΑ, να προωθεί και να εξελίξει τα παιδιά της Ακαδημίας. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι σε ποια ηλικία και με βάση αυτό μπορείτε και εσείς οι προπονητές να κάνετε μια εκτίμηση για την καριέρα που να διαγράψει ένα παιδί. Σε ποια ηλικία μπορούμε να πούμε ότι είναι έτοιμος να συνεχίσει να μπει και στις ομάδες τις αγωνιστικές ή όχι? Σε αυτό το κομμάτι χρειάζεται πάρα πολύ υπομονή. Δεν μπορούμε να το πούμε ούτε μέσα από τα δεδομένα, απλώς έχουμε μία εικόνα του κάθε παιδιού. Αυτό μας το δείχνει ο χρόνος, το πώς θα εξελιχθεί ένα παιδί. Δεν βιαζόμαστε. Θέλουμε να έχουμε μία εικόνα για το κάθε παιδί ξεχωριστά, για να μπορούμε και εμείς να το αξιολογούμε όσο γίνεται πιο δίκαια, πιο σωστά. Όταν είναι η φάση της αξιολόγησης, το αν θα προωθηθεί, αν θα μείνει στο ίδιο group, ή αν για ένα παιδί μεγαλύτερο θα πάει κάπου να πάρει κάποιο χρόνο συμμετοχής ή οτιδήποτε. Να έχουμε μία καλύτερη εικόνα στην εξέλιξή του. Και κάτι τελευταίο, επειδή μεγαλώνει συνεχώς η Ακαδημία, δεν ξέρω αν σε λίγο θα είναι το Ατσαλένιο μικρό σωστά σε αυτό τον αριθμό παιδιών που έχετε. Όντως, φέτος πάμε πάρα πολύ καλά, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη αύξηση. Οι προπονητές καθημερινά δίνουν τον καλύτερο τους εαυτό στις προπονήσεις. Έχουν πάρα πολύ καλές σχέσεις με τα παιδιά, με τους γονείς. Το κλίμα είναι πάρα πολύ καλό. Ένα περιβάλλον πολύ υγιές για τον γονέα που φέρνει το παιδί του εδώ. Οπότε, βλέποντας και τη μεγάλη ομάδα να χρησιμοποιεί πλέον παιδιά πάρα πολύ στις αγωνιστικές υποχρεώσεις, ο κοινός προπονητής είναι πάρα πολύ κοντά με τις ομάδες, είτε τον κεραυνό, είτε τον ερμή, τον αναπτυξιακό, που χρειαστεί, όπου του ζητηθεί, έρχεται, βοηθάει σε όποια προπόνηση έχουμε πει. Και αυτό είναι κάτι που το βλέπουν οι γονείς και τους δίνει και το κίνητρο ώστε να έρχονται περισσότερα παιδιά εδώ, γιατί βλέπουν ότι υπάρχει κάποια εξέλιξη.